Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσέλευσή σας. Εδεσιμότατε, κύριε Δήμαρχε, εκπρόσωποι συλλόγων και τοπικών φορέων, κυρίες και κύριοι, σας καλησπερίζουμε και σας καλωσορίζουμε στην τελετή λήξης του 4ου θερινού σχολείου, που διοργανώνει το Αρχείο της Τσακωνιάς με την υποστήριξη του Δήμου Νότιας Κινουρίας, της Περιφέρειας Πελοποννήσου και του Πάρμονα ΑΕ Αναπτυξιακός Οργανισμός. Θα καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο του Αρχείου της Τσακωνιάς, κύριο Δημήτρη Τσιγκούνη. Εδεσιμότατε, εκπρόσωποι του Σεβασμέτατου, κύριε Δήμαρχε, εκπρόσωποι των σωματείων, αγαπητοί φίλοι, ευχαριστούμε και εμείς και εγώ ευχαριστώ για την παρουσία σας. Και φέτος ολοκληρώσαμε το κύκλο των μαθημάτων. Η επιστήμη βέβαια λέει ότι όπου δεν υπάρχουν χειρόγραφα, οι γλώσσες είναι καταδικασμένες να χαθούν. Για τα τσακώνικα, ξέρετε, δεν υπάρχουν γραπτά κείμενα. Δεν υπάρχουν καν σε τύμβες, σε τύμβους, ούτε σε μάρμαρο. Αλλά ο Μαξίμ, θα μου επιτρέψει Μαξίμ να σε λέω με τον μικρό, ανέτρεψε και τις επιστήμες και όλα και απέδειξε ότι μπορούμε να μάθουμε τσακώνικα. Ο Μαξίμ, για μας όλους το λέω και για μένα, έμαθε τα τσακώνικα και σε 3 χρόνια έκανε πολλές εισηγήσεις στα συνέδριά μας. Γι' αυτό το λέω ειδικά για τους νεότερους, ότι έχουν καιρό να μάθουν. Βεβαίως πρέπει να ακούγεται η διάλεκτος και δεν ακούγεται πια συζητήσεις αυτές που κάνουν οι παλιότερες γενιές, οι νεότεροι, αλλά μπορούν να μάθουν. Και απόδειξη είναι ο Μαξίμ, τον οποίο ευχαριστούμε, όπως ευχαριστούμε και τον Παπακώστα και την κυρία Κουνιά και όσους όλους και τον κύριο Καμδύση που κάνουν μαθήματα στα παιδιά για να μάθουν τη Τσακώνη και έστω και τα μαθήματα. Εγώ και πάλι σας ευχαριστώ και ευχαριστούμε και πάλι και τον Μαξίμ και του χρόνου ελπίζω να δώσουμε παρόν. Θα ήθελα να καλέσω τον Δήμαρχο Νότιας Κινουρίας, κύριο Μανώλη Δολιανίτη, να χαιρετήσει τη γιορτή μας. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα βρισκόμαστε σήμερα εδώ στο κλείσιμο των μαθημάτων που έγιναν από το Αρχείο Τσακωνιάς. Νομίζω ότι αυτό που γίνεται εδώ και γίνεται τα τελευταία καλοκαίρια είναι η ουσία της συνέχισης της τσακώνικης παράδοσης, της ανάδειξης της τσακώνικης παράδοσης και φυσικά είναι η ταυτότητα της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια πρώτα-πρώτα στο Αρχείο Τσακωνιάς, γιατί όλη αυτή η δουλειά που βλέπετε κρύβει από πίσω ανθρώπους και φέτος σε αυτό το σχολείο είχαμε πραγματικά τη συμμετοχή σχεδόν όλων των παιδιών, όλων των ανθρώπων, όλων των φορέων. Θέλω να πω πολλά ευχαριστώ στο Σύλλογο Κουέ και Κατσούα, στο Σύλλογο ΑΜΕΑ τη Ζεστή Φωλιά, την Μοτοπαρέα, ο Αθλητικός Σύλλογος, η ομάδα Όπι που κάνει μια εκπληκτική δουλειά και αυτή. Δεν ξέρω, κάποιον έχω ξεχάσει σίγουρα γιατί είναι τόσοι πολλοί φορείς οι οποίοι συμμετείχαν σε όλο αυτό. Όμως τα πολλά μπράβο τα ανήκουν στο Αρχείο Τσακωνιάς. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο για την Νότια Κινουρία και πρέπει να το υποστηρίξουμε όλοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το 4ο θερινό σχολείο είχε δράσεις για μικρούς και μεγάλους. Μαθήματα τσακώνικων, υφαντικής, ψηφιακό εργαστήρι εκμάθησης του πρώτου ΑΠ τσακώνικης διαλέκτου, προφορικής ιστορίας, εικαστικό εργαστήρι, μαθήματα ελληνικής νοηματικής γλώσσας, παραδοσιακούς χορούς, εκπαιδευτικό πρόγραμμα παλαιοντολογίας και δεινοσαύρων. Μας επισκέφτηκαν σύλλογοι και εθελετικές ομάδες της περιοχής. Η Μοτοπαρέα Λεωνιδίου, η Βασκίνας φίλοι, η Κούε και Κατσούα, φίλοι Ζών Λεωνιδίου,
Η Ζεστή Φωλιά, Σύλλογος Γονέων και Δαιμόνων και Φίλων Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες Νότιας Κινουρίας. Η ΟΟΠΗ, Ομάδα Προφορικής Ιστορίας Τσακωνιάς, και ο ΑΣΛΟΥ, Αθλητικός Σύλλογος Λεωνιδίου. Αυτές τις 2 εβδομάδες λειτουργίας του θερινού σχολείου μας μάθαμε, είδαμε, ακούσαμε πολλά. Διαβάσαμε και εικονογραφήσαμε το παραμύθι της Κόνας της Τσακώνας. Αλλά ταξιδέψαμε και αιώνες πίσω, μαθαίνοντας για τους δεινόσαυρους. Μάθαμε το τελετουργικό ενός παραδοσιακού γάμου στη Τσακωνιά και στην Κινουρία. Χορέψαμε παραδοσιακούς χορούς, φτιάξαμε με τα χεράκια μας την φουσκωτή, το γλυκό ψωμί του γάμου. Επίσης, με τα χεράκια μας ζωγραφίσαμε τη μέλη, την Τζάνα, την Τσακώνα. Φέραμε εις πέρας μια δύσκολη αποστολή και σώσαμε τα ζώα. Και ακόμα βάλαμε τις παλάμες στο πρώτο γκράφιτι της Μοτοπαρέας Λεωνιδίου για να στείλουμε ένα χειρό και σημαντικό μήνυμα. Φόρα κράνος, το μαλλί ξαναφτιάχνει. Σε λίγο θα σας τραγουδήσουμε νοηματίζοντας το μήνυμα της ζωής. Μάθαμε την αρχή της ιστορίας ενός από τους μακροβιότερους συλλόγους του Λεωνιδίου, του Αθλητικού Συλλόγου. Και φυσικά, αφού υφάναμε, κάναμε και την κυριακάτικη βόλτα μας και η εκδρομή μας στην Πλάκα. Το πρώτο μέρος της γιορτής μας είναι αφιερωμένη στην τσακώνικη διάλεκτο. Ας ξεκινήσουμε με το θεατρικό των παιδιών, Κόνα η Τσακώνα, η αρχόντισσα του Λεωνιδίου. Ας τους χειροκροτήσουμε. Μία βάτσε έναν τσερέταν κίνα ήγιαη δι αϊθίνε, αμέλη τσε ατζάνα. Τι είστε? Ένι είχα μια ιδέα. Τι ιδέα είσαι? Έστε να πιούμε ένα τσεταξίδι. Ατσέκια. Τα Ευρώπα. Τα Ευρώπα. Πρεσία τσε. Ναι, ένι θέα. Κάτωτε. Θα φύτσουμε σε τσίρα μέρε. Αμέλη τσε ατζάνα σε τσίρα μέρε αρχίνια το ταξίδι σου με το τρένο. Ένα τσε ταξίδι. Επεράκαη πρεσεύδημαε μπρου εσούκαη τα Ευρώπα. Ωραία, καν. Άλλη να μπορεί ανάμει. Να ρωτήσω. Να σου ρωτήσουμε ένι. Ναι, να ζάμε. Καώ στα καψία. Τι έτε μου. Έμε μελιτζάνε. Τι πράγματέτε. Μελιτζάνε. Τσούνε ρέτε. Έμε από τα φαμίλια στρίγνων. Έμε ατσά φαμίλια. Πα, όνε νιουρίζουν μου. Τι από τιά έτε κουντέ. Από τον Κίνα. Γιατί, θες σε κάπου να μου έτρου. Στούνε πέκατε. Ναι. Ναι. Να ζάμε, να φύγουμε. Ένι έχονται δηλητσίριε. Να ζάμε.
Οι Ευρωπαίοι για πρεσέτσερε ηγιαείς και γκούμενοι, ότσι μελιτζάνε ηγιαί έχονται δηλητήρια. Τσε ουγιάι σούντεση έτρου αμέλη τσε ατζάνα, εσούκαί ταν Ελλάδα, τσε με το τρένο εκάνα ήταν Θεσσαλονίκη. Τζάνα. Είχα μια ιδέα. Μάτε εσέχα. Έστε να ταξιδέγγουμε με ένα καΐτσι. Τα θάσα. Ναι. Να ζάμε οπά, σε έντενη τον άτσοπο. Να ζάμε. Κάωστον. Κι ασέγγου. Τον Άγιο Λίδη. Μιέτε νιουρίζονται. Όχι, άτσε να μου μαζίντι. Ναι, αμέ, εάντε τάσου. Έρο αρχίνιε το ταξίδι σου για το Αγελίδι, μετά από πρεσίρα μέρ εσούκαε. Μιέτε, σούκα μέρ. Πω, τσι ωραίο γη. Πελεκάνε. Πιερ, Λίλι, Εντέις, Τσουνέρ, Ήμι. Ξένοι. Από τσά. Από Ταμκίνο. Εάτε οπά, ο Αευθείας. Θα ζάτε οπά, σε θα αιρέσετε τα περιβόλια. Οπά να ξεχισταθείτε τσένα φάτια. Ντε με ευχαριστούνται πρεσού. Να μου λιγάξει, Κα. Έμε μέλη τσετζάνα, αληθίνε, στριγνεόπουα. Σε πέσα από τα νύχια familia έμε. Άι το καλέ. Ναι καλέ, ξύκα όχι το έγινε να μου. Ένι το είδε. Ναι, τσα familia. Έφτασε το βατσούλι. Ναι. Ναι, έμε κοινατή πρεσά. Τον Μάιο ένα αγρότα οράτσε κάτι περίεργο. Σοηθεία, όγι. Τι παθείτε ρε συνταχούλη. Για ξύκα όγι. Παναγία Θα διαλύου. Είναι λύνε ρε.
Очень κουμαλέ κουκούτσι. Πάρα. Ένα μελιτζάνο. Παλαβούτρε βρε. Ξύ κάποιο πά. Σωστά, πρεσά όμορφα. Πρεσά όμορφα. Ένι πρεπούντα, να είναι βαφκίουμα. Ταν αργά εάτε όλοι να νάρουμε απόφαση. Ωα, ταν αμέρα όλοι οι γεείς και γκούμενοι. Τσέταν αργά. Έμε όλοι όρεγοι. Να λίγα πρώτα. Άντε Αλενά μου. Τσακώνα. Ένι συμφωνούα. Τσέζου. Ναι. Ναι. Εμείς συμφωνούμε. Ναι. Κόνα τσακώνα. Μιλιαούνται κόνα τσακώνα. Ένι ευχαριστώ ενιού μου πρεσού. Μία μέρα εκάνατε τα περιβόλια, ο δήμαρχε, ο κύριε Δημήτρη. Καώσε τσακώνα. Καούρε κάνερ. Κάτω. Τι είναι η μία. Εσύ όμορφα, λεπτά, μόβτσελεκα. Ευχαριστώ πρεσού. Έτσι τσενόσχημα. Ευχαριστώ πρεσού. Τι επαθείτε έντενη καλέ. Εστε αναζάμε τα καλυστία. Τι είναι η εγγένη. Ναι. Θα αναζάμε τα καλυστία και τα πω προϊόντα. Τι ιδέα ούτε καλέ, θα μην τρεούσετε όλοι. Ναι, διαγωνισμό για τα καλύτερα λαχανικά. Ναι, να ζάτε. Τι ούτε καλέ, θα μην τρεούσετε όλοι. Σε ξεράμε ρε, θα φύτσουμε. Να είσαι ο γη. Εζού, το διαγωνισμό, μα εζού. Σε ανικήτα ένι, ανικήτα απρότα τσακώνα. Συγχαρητήρια, κύριε Τσακώνα. Τι είναι ευχαριστώ ενιού μου πρέσου. Τι είναι ευχαριστώ ενιού μου πρεσού. Μπράβο Τσακώνα. Θα ναζάμε τον Αγγελίδη. Τι είναι ευχαριστώ ενιού μου πρεσού. Δήμαρχε. Είμαι νικητή. Εμέκουτε τον Αγγελίδη. Μαριέλη πρέπει να πιούμε μια ατσά γιορτά για τα τσακώνα. Τα μπλάκα με πρεσίσουμό μουσική σε χορό. Γιορτά. Ναι, τα γιορτά για τα τσακώνικα μελιτζάνα. Ζου ένι αγαπού πρεσού όλοι νιούμου.
Θα σας παίξουμε από το μπουζούκι, το «Έχει γεια Παναγιά», θα πάρω μια ψαρόβαρκα και απόψε ακρογιαγιές. Επόμενο τραγούδι είναι «Θα πάρω μια ψαρόβαρκα». Προσκαλέσουμε όλα τα παιδιά να έρθουν στη σκηνή και να χορέψουν για το απόψε τις ακρογιαγιές. Εννοούσε κάτω. Να πιαστείτε. Να χορέψουμε. Εντάξει. Να τον τραγουδήσουν άμα είναι να μην χορέψουνε.
Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστώ προσού. Να δώσουμε ένα ακόμα πολύ δυνατό χειροκρότημα στα παιδιά, γιατί είχαν πολύ λίγο χρόνο να προετοιμαστούν. Είχαν κάνει πολλές διάφορες δράσεις και ήταν αξιόλογη η προσπάθειά τους. Θα ακολουθήσει το θεατρικό των ενηλίκων. Καλώς ήρθες στην οικογένεια. Τσέστεου, ο επέκαντι, οτσι θα μόλου σε 5 λεπτά. Γιατί να μην άρερε πάσα μισά ούρα αγίτσα έξεβολε. Συγγνώμη αγαπητοί μη κολέγοι, ο κολέγα μη είναι καλέ καψί, μα λιγάτσι παλαβό. Έξεβολε πάσα μισά ούρα, τσι να πει, τέλος πάντων. Θα εμαθαία να νιούν μυάλιου, ιστορία. Νιουνάβα ιστορία. Αληθινά ή όχι, ποιερένι νιουρίζου έδαρι. Εσύ νιουρίζου εκιού. Πα έτσι μιτσάκονι, όσοι νιουρίζα. Μια βοά, σε έναν τσερέ, εκεί ένα καμπζί. Καμπζούλι. 40 χρονού. Εκείνατε τα τσακονία. Όλοι έτε ξέρουνε ποια έννοια τσακονία. Σουστέ, έννοια όρεγη. Το κέντρο τα Ευρώπα. Μα εκεί αραμού τα Ναϊθίνα. Μια πόλη τσι 4 ώρε από τα τσακονία οπά. Εκεί δουλεύουσε οπά. Οι γονίεση οφύγαει από τα τσακονία. Ενι παντρευτέ. Τσι παντρευτέ, τσι καναράρε. Αμέ μάτιμη, θα μόλου τα χεία τα αργά. Όχι, όχι, μοναχόμη. Αμαρία όνει μπορούα. Ενι δουλέγα. Όχι, όχι, ό θα πιούμε γάμο σάτσι. Ω με έτοιμη απόνη. Όχι. Μαζί. 5 χρόνου με αραμούνται μαζί. Ναι, μόνοι. Τι άλλοι 25 χρόνου. Όχι ρε. Πίτς. Έτε θέλετε τσίπτα. Τσίπτα. Εκαταβεί κατά ο απεμαθέδε. Τι εκαταβεί. Τι εκαταβεί. Είναι 40 χρόνου και όλοι μπορούν να πείουν ό,τι θέλουν και όπορο θέλουν. Τα χεία είναι πρέπει να ζάουν τα τσακονία. Είναι από πάεζου. Μα έτε ξέρουν τα και είναι τα αγωνία του κόσμου. Ευτυχώς που απορία είναι χιστά και είναι έχονται το ρεύμα. Πότε έχει χιστά. Όχι και 50-60 χρόνου. Μα να ζάω τόσο μακριά. Και τι να πει όπα. Όνει νομία ζου, ούτε ψαρά, ούτε βρώτα. Και τι να φάω όπα. Τα όα είναι από μελιτζάνα. Παπουτσάκια από μελιτζάνα, η μάμα από μελιτζάνα, γεμιστά από μελιτζάνα, γλυκά από μελιτζάνα. Έδαροι, ήδη έχονται και τζάζ από μελιτζάνα. Μια μελιτζανομανία είναι έχονται. Και ζου, θέμα μπορούν να έχουν μελιτζανοφοβία. Να προσέχερε να μην πεναείερε από μελιτζανοφοβία. Και σαούα, είναι τσάκονα ζου. Κρυφτοτσάκονα με κυφαινούμενε. Να ζάρε το καλέ. Μάτι μη. Καψούλι. Ωραία κάμερε. Να με ρέτσερε ζωντανή. Τι ζωντανή.
Έμα ο λέγει μπρούδε καραμέλ. Ξεχάτσε ρε. Μα θα έσα μπορούν να αραμάνε μαζί να μου με τα γυναίκα του. Όνει παντρευτέα κόνη. Έγινε η νιαούα τζεζού. Μάτιμη, κόντου. Όσοι ποτέ συμφωνούα μαζί μου. Θα με μπορώ να συμφωνώ, μα αιτίου, μα τότε και η δύνά μου θα πήγαινε το ίδιο λάθος. Όμπα είδα έτρο. Καώς τον παππού, καώς τον αφέκη. Καώς τον Κωνσταντή. Μα τα κάνα ρε, όχι έχουν τα δουλεία τα ναϊθίνα. Ενιάτσε ρε. Τι θα πάμε σάμερε. Ακιστάμα, σάμερε ούμα γυρέκα. Θα βγάζαμε το μαγαζί. Τι σωμό θα πάμε σάμερε. Το ντόκιο, άχανα. Μελιτζάνες, γεμιστές, ημάμ. Εζού, ένι Θεού καρμπονάτο. Καρποτσί. Σίκα το Google. Καρπουνέ. Έσυ βαπόρι ή τρένο να τσούνε ρε κάρβουνε. Ούνι χρειασκούμενοι κάρβουνε πλέα. Δίνει τότε μια μπαταρία του ρίλιου του Κωνσταντή να τσούει, ενώ εμεί θα τσούμε το σωμό μας. Κάργα κοινά, τι καλέ να κιούμε. Σε νιου Château Bordeaux 1892. Τι πράγμα είναι Θεού. Βατσούλι, βατσούλι θα κεί το κατζινά μου. Μάτιμοι, μην αρρήκονται για καμπτζί, σαν να αίμα 10 χρονού. Ούνι κιστίουλε ότσι ατσερέ. Μάτιμοι, άλλε μητσί να πει. Να τσου κανιά μελιτζάνα. Παναγία σου σε μη. Καμούσουμε. Κι άνια Παναγιά, κι άνια Μελιτζάνα. Έχετε το μαλέντι τα Ναθίνα, τα Ναϊθίνα. Ναι. Εσύ μπορούν να φαΐτσαρε τσεκίλι Μελιτζάνε. Ω θα βοηθήσω ή. Ενυπρέπονται να δενάτσω εκεί όσοι έτσι καμπζί. Όσοι έτσι γεννούμενε άτσοπο. Σωστέ, μπορούν να δενάχου. Όπου ρε δενάει ο παππούδης ο αφέγγιτη. Ναζάρε κυνήγει για το λιούκο. Έτρου εμπέκε ο παππούδης ο αφέγγιτη. Μάζετε το κυνήγι ποτέ. Μιχάλη. Μέσα φωνιάντα, τσιστέα. Πότε ναζάρε και κυνήγι. Τα χεία, τα σύνταχα. Γιατί στρωτούα. Θα ημαϊθέω να σου χαράξω κάτσι. Άλλη μη τσεστέα. Νέχα είναι καμζί. Τι καμζί, καημένε. Σε λίγο θα ναηθεί παππού. Όχι γυράζοντα. Ενέχα ένα καμζί, σε νανάρευε το τσινίγι μαζί της. Είναι σαν ο αφέγγιση και ο παππούσι. Ακόμη χειρότερε. Εσύ γνωρίζω τι είναι του φέτσι. Είναι του φετσίζου πρεσούκα. Ποια έσα του φεκίζου. Ζου. Δεν τρικά. Εσκοτούτσε ρε πρεσά. Μιχάλη, είναι δι παρακαούα. Εντάξει, γειτόνισσα. Να διπίου το χακύρι. Να ζάμε. Ο Πάινιο φιούλε. Μια σωρό. Μου νιωρούτσιπα. Ω, κυράζοντα. Έντενε νιωρούνα μου. Και όνει καθόλου ευχαριστητέ. Και ποια είναι. Ο Πά. Πα. Εσκοτούτε. Όνει καταβαίνουχα.
Όσκο του, εζού, θα σκοτού νιου μου, φουρ ένι μοζού, οπού εμεί. Τσε σε κουτάσου το τουφέτσιντι. Α, συγγνώμη Μπαρμπαγιάννη, μπήκαμε λάθος. Έμας και γκούμενε ότι ένιε ένα χιούρε. Τσε κιού, τι έσας σκεγκούμενε. Όχι σκεγκούμενε τσίπτα. Ενέχου μαδέ κουκούτσι. Τι. Πήρε βελίτσε άτσικά σου. Άτσι. Εκιού. Όχι, όλοι τσου. Πήρε τότε. Ζου φυσικά. Να μην σκοτωηθούν. Όλοι πρέπει να μάθουν. Πίντζα πολύ. Έδερη, τίζερη, τρόνια. Παππού, αφέγγι. Εζού, θα ζάω το χιδίγι ταχεία. Όπορο μου. Εζού, εζάκαμε μαχαίρι μόνο. Εζού, εζάκαμε με τσεκούρι. Εζού, θα πάω με το φέτσι. Όπορο θέλω. Να αιρέσω το λιούκο. Πέσα φαΐα. Να πιούψω λιγάκι. Που θα φύγει ο λιούκο. Θες θεολογή, θες ψάχνω. Με έγκυρο το τουφέτσι. Είναι τσινιγού του λιούκο. Με έγκυρο το τουφέτσι. Γιατί, όλοι καλέ για το λιούκο. Για το λιούκο ένι πρεσού καλέ. Όλοι καλέ για εζίου. Εκεί. Εζού ένι ο λιούκο. Φύτζε. Φύτζε από γη. Φύτζε δρόνια. Τι πράγμα είναι έχουν τα τάσου. Άτσε. Ποιο ρε μαλλίτσε άτσε. Τάσου. Ζου φυσικά. Μα τσίπα λαβά φανίλια. Όμα πίουκα. Πόζα τσεκάτο τσινί. Έμοφο ζούμε. Εφήγ, εχάσα και το τουφέτσι. Τσέσα ούρε Κωνσταντή, τσε τουφέτσι. Από σάμαρε ο Λιούκο, όλοι έχουν μόνο το μαχαίρι τσε το τσικούρι, μα ακόμη τσε το τουφέτσι. Πω. Καούρε κάνε ρε τα φαμίλια να μου Κωνσταντή. Άντε να ζάμε το μαγαζί, να τσούμε τσιλιγάτσι. Ναι. Τι καλέ να τη φτιάνου. Ξενιού κάτι τσακώνικο. Μελιτζάνα. Τσαγιανάβο. Πάντα. Καρμπονάρα. Θα θέλουν λίγο πράγματα πολύ σύντομα. Εδώ έκανα τα τσακωνία προ 15 χρόνων. Με τα βοήθεια του κ. Τσιγκούνη, του Κώστο Τραχάνη, χρυσή κολέγινη, από όλα τα μερία τα τσακωνία, από Πεσακούρτα, μαθήκα κάτι. Σε θέμα θέλω να λέω
ευχαριστώ Χρυσού τον αρχείο που δεν έχω μια ευκαιρία να γυρίσω κάτι στοιχείο από εκείνα τα πράγματα που έμαθηκα όχι. Oma επίντε ατσάπολιε. Άμα σε κάποια εμασίκα η κάρτα, σε νικηστεί ότι θα ραμάει σε κάτι το μαλέ, άμα ατσερένωει, να λίγο έτσι τα καψίαση όσο σημαντικά είναι η αγλούσα που έχουμε. Να είμαι ολικά και να υγεία να. Τώρα θα μιλήσουμε λίγο για τεχνολογία. Καθώς το πρώτο app εκμάθησης της τσακώνικης διαλέκτου είναι γεγονός. I learn τσακώνικα, δηλαδή μαθαίνω τσακώνικα. Θα μας το παρουσιάσει η κυρία Αγγελική Πολίτη. Η Αγγελική Πολίτη είναι εκπαιδευτικός Αγγλικής στη δημόσια εκπαίδευση, αριστούχος του Τμήματος Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, με μεταπτυχιακά στην εφαρμοσμένη γλωσσολογία και ΤΠΕ στην εκπαίδευση. Μέλος της παιδαγωγικής ομάδας της πλατφόρμας ΙΜΗ και επιμορφώτρια εκπαιδευτικών. Εξειδικεύεται στην παιδαγωγική αξιοποίηση ψηφιακών μέσων, στο σχεδιασμό περιεχομένου για φορητές εκπαιδευτικές εφαρμογές, σεναρίων ενεργού συμμετοχικής και παιχνιδοποιημένης μάθησης, αξιοποίησης της τεχνητής νοημοσύνης και επαυξημένης πραγματικότητας. Συνεργάζεται με φορείς για έργα ψηφιακού πολιτισμού και ανάδειξης άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Επιστημονικός συνεργάτης του Αρχείου της Τσακωνιάς. Ας την υποδεχτούμε και να την καλωσορίσουμε. Γεια σας, δεν ήξερα ότι θα πούμε τόσο απλά. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Κάωρε κάνατε τον τόπονά μου. Πλέον είμαι σε θέση να μπορώ να αρχίσω να σας τα λέω και εγώ στα τσακώνικα. Να σου πω ότι η σκέψη ήταν αρχικά να φτιάξουμε κάτι για να μάθουμε οι νεότεροι και να είμαι ειλικρινής να μάθω κι εγώ. Ο παπάς είναι από τον Πυρό, είμαι ταιριώτησα δηλαδή, τσακώνησα, που σημαίνει ότι το κλασικό, δεν μαθαίναμε. Δεν μαθαίναμε γιατί άμοι μιλά στο παιδί τσακώνικα. Δεν μαθαίναμε γιατί το θεωρούσαν ξενικό. Δεν μαθαίναμε γιατί το θεωρούσαν ότι δεν είχε κάποια αξία, ήταν κάτι παλιακό. Δεν μαθαίναμε γιατί η πολιτική εκείνης εποχής παγκοσμίως ήταν η τάση να ενισχύσουμε την παγκόσμια γλώσσα, και, τα αγγλικά δηλαδή, και να ενισχύσουμε μετά τις ισχύουσες επίσημες γλώσσες του κάθε κράτους για να μπορούν να μιληθούν σωστά και να διδαχτούν. Ωστόσο, αφήσαμε πίσω μας κάτι πολύ σημαντικό. Γι' αυτό και είπαμε να κάνουμε μια προσπάθεια αυτό να διορθωθεί. Το πρώτο μας λοιπόν app λέγεται I Learn Τσακώνικα. Είναι διαθέσιμο, είναι προσβάσιμο και πάμε να πούμε τι κάνουμε, πώς μαθαίνουμε, πώς μαθαίνετε. Είναι στα ελληνικά, είναι στα αγγλικά, coming soon, για την ακρίβεια, και τα ελληνικά θα έρχονται συνεχώς, δηλαδή θα ανεβάζουμε συνεχώς περιεχόμενο από εδώ και πέρα. Ωστόσο είπαμε να μην σας αφήσουμε να περιμένετε και για την ακρίβεια να σας έχουμε σε μια εγρήγορση, δηλαδή κάθε μέρα να λέτε τι ανεβάσανε, να δούμε. Πάμε. Λοιπόν, τώρα, για αυτούς που δεν μας τα έχουν, δεν τα έχουν ξανακούσει, να πούμε το γιατί να κάνουμε κάτι τέτοιο. Αυτός είναι ο παγκόσμιος χάρτης γλωσσών που κινδυνεύουν με εξαφάνιση. Καταλαβαίνετε ότι δεν είναι μόνο πρωτοτυπία της χώρας μας να χάνει κάποιες γλώσσες, διαλέκτους. Είναι ένα παγκόσμιο γεγονός. Πάμε. Και το παγκόσμιο γεγονός λέει τι? Ότι εδώ πέρα δεν το έχει, αλλά να σας το πω εγώ, ότι το 40% των γλωσσών τα επόμενα 10 χρόνια αναμένεται να έχουν χαθεί. 40% των γλωσσών του πλανήτη. Μιλάμε για μια τεράστια γλωσσική έλλειψη. Η τσακώνικη διάλεκτος είναι σε κρίσιμο κίνδυνο εξαφάνισης. Έχουμε πολύ λίγους φυσικούς ομιλητές, ανθρώπους δηλαδή που την έχουν μάθει σαν μητρική γλώσσα, και ανθρώπους οι οποίοι, από όσο πληροφορούμαστε και εμείς, την έχουν μάθει παράλληλα με τα ελληνικά. Γι' αυτό λοιπόν είπαμε να κάνουμε κάτι. Οι δε ομιλητές μειώνονται σταδιακά λόγω γύρανσης, δεν διαδίδεται τη γλώσσα, αυτό που είπαμε πριν, για την παγκοσμιοποίηση το αναφέραμε. Και φυσικά μέχρι στιγμής ποια ήταν τα μοναδικά εργαλεία εκμάθησης? Μοναδικά εργαλεία εκμάθησης ήταν αυτοί που έχουν πρόσβαση στα βιβλία του Αρχείου της Τσακωνιάς. Έχουν κάνει μια τεράστια προσπάθεια οι άνθρωποι να γράψουν βιβλία και ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους έχουν κάνει αυτή τη δουλειά, γιατί εμείς πάνω σε αυτά βασιζόμαστε. Βασιζόμαστε δηλαδή στους φυσικούς ομιλητές και στις καταγραφές που έχουν κάνει. Πάμε.
Σκεφτήκαμε λοιπόν την περσινή χρονιά να καταθέσουμε μία πρόταση με τη βοήθεια και του κ. Κολυμιώτη, πολύ μεγάλες ευχαριστήσεις να το πούμε αυτό για την υποβολή της πρότασης του έργου, προκειμένου το Αρχείο της Τσακωνιάς να καταθέσει μια πρόταση στο Υπουργείο Πολιτισμού για να φέρουμε τη τσακώνικη διάλεκτο σύγχρονη εποχή. Καταθέσαμε, εγκρίθηκε. Δεν έχει σημασία, το κόστος ήταν απεροελάχιστο. Αποφασίσαμε, γιατί πάντα το Υπουργείο Πολιτισμού χρηματοδοτεί ένα εξαιρετικά μικρό ποσό σε πάρα πολλά έργα. Θεωρεί δηλαδή, σου λέει θα βάλει ένα κομματάκι και θα βάλεις και εσύ. Αυτό παρένθεση ότι θα χρειαστούμε σταδιακά τη βοήθεια όλων των ανθρώπων που πιστεύουν ότι μπορούν να συνδράμουν σε αυτό το έργο. Τώρα, να πούμε πάνω σε αυτό ότι εγκρίθηκε, άρα ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια. Και η συνεισφορά πλέον όλων είναι τελείως εθελοντική. Όλων. Πλην του προγραμματιστικού κομματιού, το οποίο είναι κάτι επίσημο, οπότε σαφώς πως το λέμε και έχει άλλες προδιαγραφές απόδοση πληρωμών, όλο το άλλο που βλέπετε τώρα είναι σε μια εθελοντική βάση. Η εκπαιδευτική λοιπόν εφαρμογή αποτελεί μια συλλογική προσπάθεια συνεισφοράς της τοπικής κοινότητας για τη διαφύλαξη και τη διάσωση της γλώσσας μας. Άγρους ανάμου. Αποσκοπεί λοιπόν να λειτουργήσει, αυτά τα είπαμε και πέρσι, αλλά καλό να τα θυμίζουμε, ως δυναμικό μαθησιακό εργαλείο. Είναι εργαλείο μετάδοσης και εκμάθησης της τσακώνικης γλώσσας ανεξαρτήτου επίπεδου, αυτό είναι πολύ σημαντικό, πρώτερης γνώσης των χρηστών. Δηλαδή, γνωρίζουμε ότι πολλοί άνθρωποι δεν έχουν πρόσβαση σε φυσικούς ομιλητές ή πολλοί φυσικοί ομιλητές δυστυχώς χάνονται, με αποτέλεσμα εμείς να πρέπει να βρούμε διεξόδους διαφορετικές λύσεις. Άρα, θα το χρησιμοποιήσουμε σαν διδακτικό εγχειρίδιο, έτσι ώστε οι άνθρωποι που θα ήθελαν και θα μπορούν να κάνουν μαθήματα της τσακώνικης γλώσσας, καθώς όμως και όσοι θα ήθελαν από μόνοι τους να μάθουν, να είναι ατομικό εργαλείο. Δηλαδή, με λίγα λόγια, έχουμε κάτι που ο καθένας σπίτι του θα λέει: ας μάθω 5 λέξεις, 5 εκφράσεις, αλλά από εκεί και πέρα οι φιλόλογοι, οι άνθρωποι δηλαδή που έχουν την παιδαγωγική κατάρτιση, όχι μόνο οι φιλόλογοι δάσκαλοι, γενικά άνθρωποι με παιδαγωγική κατάρτιση, γιατί το λέω αυτό γιατί έχουμε τις σύγχρονες παιδαγωγικές μεθόδους για κανέναν άλλο λόγο, μπορούν να το χρησιμοποιήσουν παντού, στα σχολεία τους. Αλλά ακόμα και οι γονείς, γιατί και οι γονείς είναι παιδαγωγοί, έτσι. Ας είμαστε ειλικρινείς. Λοιπόν, για τη δημιουργία του ΑΠ εργάζονται μαζί φυσικοί ομιλητές, ομιλήτρες της Τσακωνιάς κυριολεκτικά από παντού. Μέχρι στιγμής έχουμε ηχογραφήσει από Λονίδιο, από Σαββατική, δεν θυμάμαι αν έχω κάποιον, Μέλανα, Τυρό, Άγια Ανδρέα, Πραστό, Καστάνιτσα και μια κυρία στη Σίτενα, νομίζω και Βασκίνα, δεν την έχουμε βάλει εδώ πέρα. Αυτό είναι και μέσα στο ΑΠ, ο χάρτης της Τσακωνιάς. Και θα ήθελα τώρα να αρχίσω να το παρουσιάζω αυτό, αλλά θα ήθελα να έρθει κοντά μου και η Νικολέτα, μαθήτριά μου, η οποία τα τελευταία 2 χρόνια συμβάλλει πάρα πολύ σε διάφορες δράσεις του σχολείου και επιπρόσθετα από φέτος είναι στην ομάδα έργου. Δεν είναι τσακώνηση, αλλά ένας άνθρωπος που πραγματικά, για την ακρίβεια, ο παππούς είναι Αρβανίτης. Ένας άνθρωπος που έχει αγαπήσει τα τσακώνικα και τα στηρίζει, οπότε είπα ότι επειδή τα τσακώνικα δεν είναι η διάσωσή τους μόνο υπόθεση του τσακώνη, είναι υπόθεση όλου του κόσμου, του πλανήτη. Μεθαύριο κάποιος άλλος μπορεί να θέλει να διασώσει μια άλλη γλώσσα. Π.χ. ο κ. Μαξίμ μας κάνει τεράστια τιμή τόσα χρόνια να είναι κοντά μας, ο Χάιμ το ίδιο. Οπότε νομίζω ότι είναι μια μεγάλη προσπάθεια όλων. Άρα, πού πάμε, πού μπορούμε να το βρούμε, Νικολέτα? Θα ήθελα λίγο τη βοήθειά σου. Καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ πάρα πολύ που είμαι εδώ. Σε πρώτο χρόνο θα πρέπει να μπούμε στο Play Store. Δυστυχώς ακόμα η εφαρμογή είναι συμβατή μόνο με Android, οπότε μόνο από εκεί μπορούμε να το κατεβάσουμε. Να πατήσουμε εγκατάσταση. Πολύ σύντομα και σε iOS, οπότε μην αγχωθείτε. Το πολύ σύντομα για μας είναι πολύ σύντομα. Ναι. Πατάμε εγκατάσταση. Αν μπορείτε. Προχωράμε. Εμφανίζεται αυτή η σελίδα αφού ανοίξουμε την εφαρμογή, επιλέγουμε γλώσσα. Προς το παρόν έχουμε τα ελληνικά, σε πολύ σύντομο χρόνο θα έχουμε και τα αγγλικά. Έπειτα θα επιλέξουμε επίπεδο. Εδώ να πούμε λιγάκι ότι όταν είπαμε ότι είναι για όλες τις ηλικίες, τι εννοούσαμε? Κάποιος που δεν ξέρει καθόλου τσακώνικα είναι προφανώς νεούδι. Το νεούδι είναι ανεξαρτήτως της ηλικίας. Είμαστε λοιπόν, τουλάχιστον εμείς νεούδια και πολλοί κόσμος. Κάποιος ο οποίος είναι λίγο πιο προχωρημένος, κάνει μαθήματα, δεν τα ξέρει και τέλεια, είναι ο μελετηρός υπόθεση, γιατί προφανώς έχει διαβάσει για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο, μέτρο επίπεδο. Και φυσικά ο αριστούχος, εμείς θεωρούμε όλους τους φυσικούς ομιλητές, γιατί πραγματικά έχουν αριστεύσει να διατηρήσουν τη γλώσσα τους. Οπότε τους θεωρούμε λίγο αριστούχους. Και ναι, θα έχουμε και στα 3 επίπεδα. Τώρα γράφουμε και σύντομα κοντά σας, γιατί δεν το έχουμε ανεβάσει, αλλά μέσα στις επόμενες μέρες θα έχετε και στους αριστούχους. Δηλαδή, ό,τι βλέπετε στο ένα επίπεδο θα βλέπετε και στα άλλα. Σε πρώτη φάση δώσαμε έμφαση στο να έχουμε στους αρχάριους, δηλαδή να ξεκινήσει κάποιος να μαθαίνει, αλλά και στους ανθρώπους που ξέρουν τη γλώσσα, θέλουν να την ακούσουν. Λέει, αχ, σήμερα θα ήθελα να ακούσω έτσι τη γλώσσα μου λίγο. Μπαίνει και ακούει διαλόγους.
Ας επιλέξουμε το επίπεδο αρχάριος προς το παρόν. Βλέπουμε ότι το επίπεδο αρχάριος έχει 4 ενότητες με διαφορετική θεματική καθεμία. Καλώς ορίσατε, τι κάνουμε κάθε μέρα, τι τρώμε κάθε μέρα, πάμε για ψώνια. Θα διαλέξουμε. Να πω λίγα πράγματα εδώ. Να σας πω λίγο. Δεν έχουμε προβάρει τίποτα. Μας βλέπετε, είμαστε όλοι οι άνθρωποι, όπως οι παιδαγωγοί που αυτό που κάνουν πολύ, συμπληρώνεται λοιπόν. Τώρα, το καλώς ορίσατε. Θεωρήσαμε πολύ σημαντικό κάποιος άνθρωπος θα φτάσει κάπου, θα πάει κάπου, να μπορεί να μάθει να λέει ποιος είναι, πώς τον λένε, να γνωριστεί με κάποιον, να μιλήσει δηλαδή για τον εαυτό του. Το τι κάνουμε κάθε μέρα είναι πραγματικά μια καθημερινή πρακτική. Δηλαδή, κάθε μέρα χρησιμοποιούμε το app για να εξηγήσουμε στα τσακώνικα πλέον τι κάναμε. Δηλαδή, ότι πήγαμε στη δουλειά μας, πήγαμε στο σχολείο μας, ότι διαβάσαμε, ότι κοιμηθήκαμε, ότι ξυπνήσαμε. Απλά πράγματα. Άρα, μιλάμε για ένα application που έχει μια επικοινωνιακή διάσταση. Τι τρώμε κάθε μέρα. Το φαγητό είναι, νομίζω, αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής όλου του κόσμου, τον Ελλήνων λίγο παραπάνω. Οπότε, νομίζω, έχουμε πολλά να πούμε και εδώ. Και στο πάμε για ψώνια, ποιος δεν πάει για ψώνια. Και φυσικά, ποιος δεν θα ήθελε να πάει για ψώνια, ακόμα και στην αγορά του Λεωνιδίου, του τυρού ή οπουδήποτε. Για να παραγγείλει κάτι σαν τσακώνικα. Απλά λογάκια, δεν έχει σημασία. Πάμε. Θα επιλέξουμε την πρώτη ενότητα προς το παρόν. Και βλέπουμε ότι μας δίνεται η επιλογή να ακούσουμε ένα διάλογο από φυσικούς ομιλητές, να μάθουμε λεξιλόγιο σχετικό με την ενότητα και το διάλογο και να κατανοήσουμε τη γραμματική. Η πρώτη ενότητα εννοείται θα έχει πιο απλή γραμματική, αργότερα θα έχουμε πιο σύνθετη. Έτσι, είναι διαβαθμισμένες δυσκολίες αυτό. Οι λέξεις είναι σχετικές με την ενότητα που βρίσκεται κάποιος, οπότε νοηματικά δεν χάνεται. Η γραμματική πάλι πάει σταδιακά. Και από ενότητα σε ενότητα να σας πούμε ότι συνδέονται αυτό μεταξύ τους. Δηλαδή, θα μάθει κάποιος κάτι στην πρώτη ενότητα, δεν θα το ξαναδεί στη δεύτερη, το ακριβώς αντίθετο. Οπότε έχει μια φυσική ροή. Πάμε. Επιλέγοντας άκουσα το διάλογο. Να προχωρήσουμε. Να σας πούμε ότι αυτό που φορτώνει, όχι δεν έχουμε συνδεθεί, απλά το κάναμε σήμερα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτές είναι οι συνθήκες που μπορεί να αντιμετωπίσετε και εσείς ίδιοι, δηλαδή το προχωράμε, γιατί εδώ έχει τελειώσει η καρτέλα. Ναι. Μπορεί να βρείτε αυτή την κλεψιδρούλα. Μην αγχωθείτε. Δεν έπαθε κάτι το app. Δεν έχει κολλήσει το app. Δεν έχετε καλό δίκτυο. Απλά. Σας το λέμε γιατί εμείς πανικοβληθήκαμε αυτές τις μέρες, αλλά κάθε φορά βλέπαμε και μετράγαμε το δίκτυο και λέγαμε δεν έχω καλό δίκτυο αυτή τη στιγμή. Ναι. Μπορούμε να επιλογηθούμε, τώρα δεν φαίνεται καλά. Είναι ένα σύμβολο κάτω δεξιά και ένα σύμβολο κάτω αριστερά που δείχνει τον μπρος και το πίσω για να πηγαίνουμε αντίστοιχα στην επόμενη και στην προηγούμενη σελίδα. Να ανοίξεις τη φωνή γιατί νομίζω ότι είναι κλειστή και δεν θα ακούσουν το διάλογο. Ωραία. Λοιπόν, τώρα στην πρώτη νότα αυτό το βάλαμε για να έχετε μια εικόνα. Ίσως το κρατήσουμε σε όλα. Βλέπετε δηλαδή τι μαθαίνετε με το διάλογο αυτό. Γιατί σας είπαμε ότι μπορεί να είναι και σαν διδακτικό εργαλείο. Δηλαδή, στην προκειμένη περίπτωση, σκεφτήκαμε στον πρώτο διάλογο, κάποιος δεν ξέρει τίποτα. Είναι πάλι περιοχή δηλαδή της Ελλάδος. Έτσι, μην θεωρήσουμε ότι τα τσακώνικα τα μαθαίνουν μόνο εδώ στο Λεωνίδιο, ή μόνο στον Τυρό, ή μόνο στον Προστό, ή μόνο στην Καστάνιτσα. Κάποιος μπορεί να μην έχει πληροφορίες. Άρα, αυτά τα info που βλέπετε είναι info boxes, είναι culture info box, δηλαδή είναι κάποια boxes πληροφορίας με πολιτιστικά στοιχεία της περιοχής. Τα βλέπετε διάφορα. Έτσι. Εδώ για παράδειγμα έχουμε το διάλογο. Δεν ξέρω αν ακούγεται. Νομίζω όχι. Ναι, από τον υπολογιστή είναι ανοιγμένος τώρα. Αλλά εδώ δηλαδή δεν πειράζει. Άμα θα βάλετε ή τα ακούτε κανονικά, σαν να ακούγατε μέσα στο διάλογο. Δηλαδή ανθρώπους να περπατάνε, ανθρώπους να γελάνε. Ναι, έχουμε διάφορα ηχητικά εφέ κτλ. Δεν πειράζει τώρα που. Δεν πειράζει. Ας είναι και ένα κίνδυνο να μπουν. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ ακούτε φυσικούς ομιλητές στο προηγούμενο. Ναι, θέλει μια λίγη βοήθεια γιατί πάνε πίσω προς τις καρτέλες. Ναι. Όχι. Το διάλογο δεν τον ακούσαμε όμως. Το διάλογο δεν τον ακούσαμε. Πρέπει να πει πριν. Στο διάλογο. Ναι, αλλά πρέπει να πάει πίσω. Πρέπει να πάει πίσω. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε ότι στους διαλόγους έχουμε διάφορους φυσικούς ομιλητές. Έχουμε την κυρία Κουνιά, έχουμε την κυρία Ελένη, τη Μάνου, την κυρία Μιλιό, την Κουνιά, έχουμε τον κύριο Μασουράκη, τον Κώστα, έχουμε την κυρία Γεωργία της Ζαρόκοστα, έχουμε τη Σοφία Τραβίση, έχουμε τον Παπά Κώστα, έχουμε τον Μπίλη του Δημητρή
Δημητρίου. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο, θα τους ξεχάσω τώρα κιόλας εγώ. Έχουμε τον Σοψό, τον Γιάννη από το Άστρος. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο. Τώρα εγώ μπορεί να ξεχάσω κιόλας άτομα στην πρώτη φάση. Δεν πειράζει τώρα, δεν πειράζει. Βάλτε το πίσω να το δουν απλά λίγο στην εικονέτης. Αφήστε το λίγο εκεί να παίξει. Άρα το βλέπετε ότι το έχουμε καρτονοποιήσει και οπότε βλέπετε από πίσω κάποιες εικόνες και φωτογραφίες οι οποίες. Ναι, τώρα. Έρχεσαι και φυσικά. Αχ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Συγγνώμη γι' αυτό. Καούρε κάνετε. Σε αυτό το διάλογο θα μάθεις να καλωσορίζεις κάποιον, να λες το όνομά σου, να παρουσιάζεις την οικογένειά σου, να λες από πού έρχεσαι και φυσικά να λες ευχαριστώ. Το Λεωνίδιο είναι η πρωτεύουσα του Δήμου Νότιας Κινουρίας. Τα χωριά της Τσακονιάς εντάσσονται στη Νότια και στη Βόρεια Κινουρία. Από το 1826 που καίγεται ο προστός από τον Ιμπραήμ, το Λεωνίδιο γίνεται η νέα πρωτεύουσα της Τσακονιάς. Αυτή είναι η Μάνου, δηλαδή, η αγαπημένη σε όλες Ελένα. Και αυτός είναι ο γιος, ο Λεωνίδας. Οπότε έχουμε και παιδιά, ομιλητές, οι οποίοι είναι μαθητές εδώ της Αγωνιάς. Τσεσπίου. Κα. Η εικονογράφηση που βλέπετε έχει γίνει με τεχνητή νοημοσύνη. Έχουμε πάρει πάρα πολλές φωτογραφίες από την περιοχή. Έχουμε εκπαιδεύσει και εκπαιδεύουμε την τεχνητή νοημοσύνη να μας βγάζει φωτογραφίες σε στυλ κόμικ, προκειμένου ο άνθρωπος που θα τα δει να έχει μια πιστή αναπαράσταση στο τι σημαίνει Τσακονιά. Άρα αυτά που βλέπετε δεν είναι ζωγραφισμένα από κάποιο γραφίστη, είναι από τεχνητή νοημοσύνη με πάρα πολλές δικές μας οδηγίες. Ακόμα και οι χαρακτήρες που βλέπετε. Συγχωρέστε μας για τα συμβολάκια, θα διορθωθούν τάχιστα. Το τονίζω. Από ποια και παρήντε. Και φυσικά βλέπετε και λίγο animation μέσα, ό,τι έχουμε προλάβει. Είναι πρωτότυπα όλα, δεν υπάρχει τίποτα στο διαδίκτυο, είναι όλα δικά μας, όλα τις εφαρμογές. Πόση χρονού έτε. Ζουέλη 10. Αυτό δεν είναι στην εφαρμογή. Εμεί είναι 50. Ο Αφέγιμη είναι 66. Αυτό είναι μόνο λίγο μεγάλο, αλλά θα φύγουν πολύ γρήγορα, θα σκουράσουμε. Κάνα περαΐτσετε τον τόπο μου. Ευχαριστούνται πάσου. Έχουμε και ένα γάτο, δεν νομίζω ότι είναι πολύ χαρούμενος με τους. Δεν είναι πολύ χαρούμενος γενικά αυτός ο γάτος, δεν ξέρω τι γίνεται. Λοιπόν, όλους τους διαλόγους τους γράφουμε, τους τσακωνοποιούν οι άνθρωποι που είναι φυσικοί ομιλητές, κυρίως τους τσακωνοποιεί 95%, μπορώ να πω, η κυρία Μιλιό και την ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Η λέξη άπειρες ώρες εργασίας είναι πολύ λίγο, αλλά είναι άπειρες ώρες εργασίας ζωής που αξίζουν, θεωρώ. Οπότε μετά έχετε αντιστοιχήσεις που θα κάνετε. Συνέχισε λίγο, σε παρακαλώ, μην ξεκουράσει κιόλας. Είδαμε πριν μάλιστα ότι αφού βάλαμε λάθος την αντιστοίχηση, είδαμε ότι κλείδωσε το λουκετάκι, οπότε δεν προχώρησε στην επόμενη σελίδα. Άρα έπρεπε να αλλάξουμε και να βάλουμε τα σωστά λόγια σε κάθε πούσκα ώστε να προχωρήσει στην επόμενη. Εδώ βλέπουμε μία άσκηση για τα χρώματα. Σέρνουμε το τικ στο σωστό χρώμα από αυτό που λέει η άσκηση και από την παλέτα πάνω στον καμβά.
Να, τώρα τέλειωσε η άσκηση. Έχουμε τη δυνατότητα είτε να δοκιμάσουμε ξανά αν κάναμε πολλά λάθη ή να κερδίσουμε ένα σήμα προόδου, το οποίο μας λέει ότι ξέρουμε τα χρώματα επαρκώς. Άρα έχετε πολλά σήματα προόδου να πάρετε, πρέπει να τις συγκεντρώσετε. Εδώ μπορούμε να δούμε τους αριθμούς και να τους ακούσουμε. Πατώντας πάνω. Επόμενο. Και την οικογένεια. Ακόμα και εκφράσεις που θα μας χρησιμεύσουν. Οι εκφράσεις είναι, είπαμε, συμφασμένες με το διάλογο, σχετισμένες, έτσι. Τα παιδιά δηλαδή φέτος έπαιξαν με αυτά. Ωραία, πάμε. Εδώ βλέπουμε μία άσκηση αναφορικά με τους αριθμούς. Αλλά έχει και χρώματα, όπως βλέπετε, και μία μικρή εισαγωγή στα φαγητά που θα βάλουμε μετά. Οπότε, γι' αυτό σου είπαμε, έχει συνδυαστικά πράγματα. Δηλαδή, είναι κάτι που σιγά σιγά κάποιος μπαίνει. Όπως επίσης και η διαφοροποίηση μεταξύ του ου και του α, δηλαδή που υποδεικνύεται το φύλο του ανθρώπου που μιλάει ή στον οποίο απευθύνεται. Οπότε, σιγά σιγά βάζουμε το χρήστη μέσα και στις ιδιαιτερότητες, στις ιδιαίτερες μορφολογικές, φωνολογικές και συντακτικές, όπως είναι η διαφοροποίηση της γλώσσας σε σχέση με άλλους διαλέκτους. Πάμε. Κάτι πιο σύνθετο. Βλέπουμε μία άσκηση πάλι για τους αριθμούς, ωστόσο πρέπει ανάλογα με την πράξη που υποδεικνύει η εκφώνηση να σύρουμε το τικ στη σωστή απάντηση και να μεταφέρουμε τόσο αντικείμενα όσα λέει η άσκηση πάνω σε ένα κρεβάτι, σε ένα τραπέζι, σε ένα θρανείο. Και λίγα μαθηματικά δηλαδή. Άρα μπορείτε πλέον οι δάσκαλοι να βάζετε μαθηματικά προβλήματα και στα τσακώνικα, γιατί όχι. Ωραία, πάμε στην επόμενη για τους κουράσιμους. Πάλι σήμα πρόοδου, πάμε. Ωραία, προχωρήστε το γιατί τα έχουν δει αυτά με κουράσιμο. Και η πρώτη πιλωτική εφαρμογή ξεκίνησε φέτος. 4ο θερινό σχολείο Λεωνιδίου. Αλλά έχουμε σκοπό να την παρουσιάσουμε σε όλες τις περιοχές. Τα παιδιά άκουσαν τους διαλόγους, έμαθαν το λεξιλόγιο. Πάμε. Όπως είπαμε, διάφορα στοιχεία της γλώσσας και τα έγραφαν. Αυτό δεν τους το είπαμε ποτέ. Μας έκανε τρομακτική εντύπωση. Φέρανε τετράδια, τους είχαμε πει βέβαια, φέρτε μολύβια χαρτί και ανοίγαν το app και τα σημειώνανε. Σαν οποιαδήποτε γλώσσα. Και εδώ μαθαίνουν τα ρήματα. Όπως βλέπετε σε αυτήν την ασκησούλα. Και εδώ παίζουν. Αυτές είναι δύο ομάδες ανταγωνισμού. Αποφασίσαμε να βάλουμε την ομάδα που έχασε για να την γλυκάνουμε λίγο. Να μας συγχωρέσει η ομάδα που κέρδισε. Είπαμε να τους γλυκάνουμε και αυτούς γιατί η πρώτη ομάδα κέρδισε. Ωραία, πάμε. Μπορείτε λοιπόν να κατεβάσετε το app, να ξεκινήσετε να μαθαίνετε, να μιλήσετε κι εσείς σαν Τζάκωνας. Αυτοί είναι μαθητές μας, είναι μαθητές του Λεωνιδίου. Είναι ο Γιώργος και είναι η Λιάννα. Και έχουμε τσακωνοποιήσει και τους μαθητές του σχολείου. Μπορείτε και εσείς φυσικά να συμβάλλετε, δεν φαίνεται πολύ καλά αυτό. Αν είστε φυσικός ομιλητής, σας παρακαλούμε, επικοινωνήστε μαζί μας να ηχογραφήσουμε διαλόγους κείμενα. Να δώσετε και στη φωνή στο app. Έχουμε πολύ πολύ μεγάλη ανάγκη από αυτό. Αν είστε εκπαιδευτικό σχολείο, κέντρο εκπαίδευση, εντάξτε το. Μπείτε στην ομάδα πολιτικής εφαρμογής και διάχυσης του app. Φέτος θα έχουμε όλα τα σχολεία σχεδόν της Ακονιάς. Ελπίζω στο κάλεσμά μας αυτό να ανταποκριθούν. Και αν είστε επαγγελματίες της περιοχής, επικοινωνήστε τσακώνικα και με αυτούς που ξέρουν και με αυτούς που δεν ξέρουν. Δηλαδή κάτι πάρα πολύ απλό, με συνεργάτες πελάτες σας. Και τεράστιες ευχαριστίες στους ανθρώπους που το στηρίζουν, τεράστιες ευχαριστίες στο Δουσούτη, αρχηγό της Ακονιάς, σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που ακούραστα κάθε Σαββατοκύριακο είναι εδώ 5, 6, 7, 8, 9 ώρες. Τεράστιες ευχαριστίες λοιπόν σε αυτούς που ελπίζουμε να μας στηρίξουν, όπως το λέμε, και με γνωριμές και τα λοιπά. Γιατί το app θέλει ενίσχυση, χρηματοδότηση για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε και να κάνουμε πράγματα. Πολύ μεγάλες ευχαριστίες στους μαθητές μας. Χωρίς εσάς τίποτα δεν μπορεί ποτέ να γίνει και ποτέ να προχωρήσει. Να είστε καλά. Καλή αρχή να έχουμε. I learn τσακώνικα, πάμε μάθουμε. Ναι. Να πούμε ότι ο προγραμματιστής μας, ο κύριος Μπιρμπίλης, κάθεται κάπου, ήρθε από την Πάτρα. Είναι από την Πάτρα. Κύριε Γιώργο, που είστε? Δεν ξέρω αν θέλει να σηκωθεί. Όποιος θέλει γνωρίζει και τον Γιώργο. Δεν ήθελε σήμερα να σηκωθεί να μιλήσει. Ευχαριστούμε πολύ. Γιώργο, λίγο, το ευχαριστούμε λίγο. Θα συνεχίσω να σε βασανίζω.
Και να καλέσουμε στην παρέα μας τον Χάιμε Γκαρθία Τσαπάρο. Όσοι είχατε παρευρεθεί πέρυσι στην περσινή γιορτή, ίσως να τον θυμάστε, μαζί με τον Μαρτσέλ Νοβακόφσκι, μας παρουσίασαν το τσακώνικο ψηφιακό λεξικό, που ακόμα λειτουργεί ανοιχτά. Είναι επιστήμονας δεδομένων, λειτουργεί ανοιχτά ακόμα το τσακώνικο ψηφιακό λεξικό και το σχέδιο συντήρησης της τσακώνικης διαλέκτου με τεχνητή νοημοσύνη. Θα μας παρουσιάσει τις τρέχουσες εξελίξεις στην ψηφιακή κοινότητα και τη δυνατότητα χρήσης άλλων μεγάλων γλωσσικών μοντέλων, όπως το ChatGPT στα τσακώνικα, συνδέοντας αποτελεσματικά τη γλώσσα με τις νεότερες τεχνολογικές εξελίξεις. Ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα σε όλους και είμαι ο Χάιμε Γκαρθία Τσαπάρο. Είμαι επιστήμονας δεδομένος, όπως είπατε. Και σήμερα έχουμε μια παρουσίαση για την οποία είμαι πολύ περήφανος να μοιραστώ μαζί σας. Αλλά πριν θέλω να σας πω λίγα λόγια από μένα. Εγώ γεννήθηκα στη Μάλαγα, που είναι στη Νότια Ισπανία, αλλά δουλεύω στη Μαδρίτη. Εκεί σπούδασα διεθνές σχέσεις, διοίκηση επιχειρήσεων και μετά πήρα μεταπτυχιακό στην τεχνητή νοημοσύνη. Τώρα δουλεύω ως επιστήμονας δεδομένων για μια γαλλική εταιρεία στη Μαδρίτη, αλλά και ασχολούμαι με τα τσακώνικα από το 2023 με σκοπό τη συντήρηση της γλώσσας με την βοήθεια των νέων τεχνολογίων. Και γι' αυτό, για ποιος δεν με θυμάται, ήρθα εδώ το 2023 στο αρχείο Τσακωνιάς μια Δευτέρα και η κυρία Πουτσαλά μου έδωσε ένα πλήθος βιβλίων που ακόμα έχω στο σπίτι μου για να μπορούμε να αναπτύσσουμε αυτό το σχέδιο που έχουμε εδώ. Στην αρχή το σχέδιο ήταν να μάθω τη γλώσσα, να κάνουμε ένα ψηφιακό λεξικό αφού δεν υπάρχουν υλικά. Ήταν πολύ δύσκολο για μένα για να μάθω τη γλώσσα ως ξένος από την Ισπανία και για όλους, για να μπορείτε να μάθετε τη γλώσσα και μετά να συλλέγουμε όσα περισσότερα κείμενα μπορούμε στα τσακώνικα και μετά στα ελληνικά. Με αυτό θα κάνουμε τεχνητής μεταφραστής και με αυτό θα έχουμε την τσακώνικη γλώσσα σε μια τεχνητή νοημοσύνη. Τι σημαίνει αυτό? Αν έχουμε την τσακώνικη γλώσσα σε μια τεχνητή νοημοσύνη, σημαίνει ότι θα ζήσει για πάντα. Τα έχουμε σε μια μηχανή για πάντα. Το 2024, εδώ, ένα χρόνο πριν, μαζί με τον Μαρτσέλ και με τον Μαξίμ, παρουσιάσαμε το λεξικό και κατά αυτό το χρόνο κάναμε περισσότερες αναπτύσσεις που θα δούμε σύντομα. Φτιάξαμε την ομάδα Tsakonen Digital που συλλέγει όλες αυτές τις προσπάθειες και για αυτό το χρόνο 2025 έχουμε πολλά νέα. Το πρώτο είναι ότι έχουμε το λεξικό όχι μόνο στα ελληνικά αλλά και στα αγγλικά και στα ισπανικά. Αυτό σημαίνει ότι είναι το πρώτο λεξικό στα τσακώνικα που έχει πληροφορίες στα αγγλικά και στα ισπανικά. Ακόμη θα δείτε εδώ πέρα το λεξικό. Τι είναι εδώ πέρα, εντάξει. Όπως βλέπετε το λεξικό είναι ανοιχτό στο ίντερνετ στη σελίδα tsakonendigital.com. Αυτή είναι η ιστοσελίδα. Το έχω εγώ στα ισπανικά, γιατί πάρει τη γλώσσα του υπολογιστή. Αλλά όπως βλέπετε εδώ, έχετε ελληνικά, έχετε αγγλικά, έχετε και ισπανικά εδώ πέρα. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να ψάξουμε πώς λέμε στα τσακώνικα το νερό, μπορούμε να πάμε εδώ πέρα, να βάλουμε water, παράδειγμα, και θα δείτε ότι έχουμε το ίδιο εδώ πέρα. Θα έχουμε το ίδιο και στα ισπανικά, το βατσούλι. Αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες για τη λέξη, πρέπει να πάτε στο τσακώνικο λεξικό, προς τα ελληνικά για παράδειγμα, και θα έχετε όλες τις πληροφορίες που θα χρειαστείτε. Άλλη μία νέα που έχουμε είναι ότι έχουμε όχι μόνο την ορθογραφία του Κωστάκη, έχουμε και την ορθογραφία του Νοβακόφσκι, τον φίλο μας, και ακόμα του Μαρνέλη. Για αυτά τα παιδιά που μάθανε τα τσακώνικα με την ορθογραφία του φίλου μας, θα το έχετε εδώ, στο λεξικό. Ακόμη,
Για κάποιους που προσπάθησαν να γράψουν τα τσακώνικα με την ορθογραφία του Κωστάκη, θα δείτε ότι είναι δύσκολα τεχνικά. Άρα, εδώ στην σελίδα μας βάλαμε ένα άρθρο, εδώ κάτω, στο οποίο μπορείτε να δείτε πώς μπορείτε να γράψετε τα τσακώνικα είτε στον υπολογιστή σας, είτε στον κινητό σας. Είναι λίγο τεχνικά, αλλά μπορείτε να το δείτε και με αυτά τα βήματα σίγουρα θα καταφέρετε να γράψετε τσακώνικα με την ορθογραφία του Κωστάκη. Ακόμα, θέλαμε να βάλουμε κάποια section για να μπορεί κανείς να μάθει τα τσακώνικα. Γιατί, αν δεν με πιστεύετε, έλαβα 2-3 μηνύματα από Ισπανούς που ήθελαν να μάθουν τη γλώσσα. Και δυστυχώς έπρεπε να τους πω ότι δεν έχουμε υλικά. Και γι' αυτό έκανα αυτά τα μικρά λίματα με μια εισαγωγή στην τσακωνική γλώσσα. Εκεί μπορείτε να δείτε όλα που χρειαστείτε για τα τσακωνικά. Και ακόμα για τις ορθογραφίες που έχουμε. Οι ορθογραφίες ήταν μεγάλο θέμα της τσακωνικής γλώσσας, όπως ξέρετε τώρα. Μισό λεπτάκι, να δούμε πίσω. Είναι στα αγγλικά, γιατί οι περισσότεροι ξένοι που θέλουν να μάθουν τη γλώσσα ξέρουν την αγγλική γλώσσα. Και εδώ έχουμε μια πολύ μεγάλη εξήγηση για το τσακωνικό αλφάβητο, τις ορθογραφίες και τι γίνεται με αυτό το θέμα. Πέρα από αυτά, έχουμε και περισσότερα θέματα. Και συγγνώμη για τις διακόψεις, αλλά θα αξίζει το κόπο. Εντάξει. Τώρα έχουμε το λεξικό, το έχουμε στα αγγλικά, ισπανικά, ορθογραφία, πληροφορίες για τα τσακώνικα. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα? Όπως είπα πριν, είχαμε το σχέδιο και το επόμενο βήμα ήταν να συλλέγουμε κείμενα στα τσακώνικα. Και γι' αυτό, με βάση τα υλικά που μου έδωσε το αρχείο και ειδικά το βιβλίο για να κοντούμε τα γρούσανά μου, κατάφερα να κάνω μία βάση δεδομένων με παράλληλες μεταφράσεις στα ελληνικά και στα τσακώνικα. Αυτό θα είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτό μας επιτρέπει να κάνουμε μία μηχανή να μάθει τη γλώσσα. Και πώς δουλεύει αυτό? Όπως είναι τεχνικά πολύ περίπλοκο, θα σκεφτείτε ότι έχετε ένας παπαγάλος. Ο παπαγάλος, όταν μιλάτε με αυτόν, με τον ζώο, θα μάθει ό,τι λες. Τότε έχουμε έναν παπαγάλο και στον παπαγάλο λέμε «Μιλάμε τσακώνικα, εμενιούνται τσακώνικα». Και ο παπαγάλος θα πει «Μιλάμε τσακώνικα, εμενιούνται τσακώνικα». Αν αυτό το κάνετε περισσότερες φορές, θα φτάσετε στην στιγμή όταν ο παπαγάλος θα έχει την ικανότητα να μιλάει τα τσακώνικα. Και ακριβώς αυτό ήταν ό,τι κάναμε κατά αυτόν τον χρόνο. Γι' αυτό μπορούσαμε να φτιάξουμε ένα τσακώνικο μεταφραστή που το έχετε ελεύθερα στο ίντερνετ, στο Hugging Face, που είναι μια ψηφιακή βιβλιοθήκη. Είναι δωρεάν, είναι ανοιχτό, έχετε άμεση πρόσβαση τώρα. Και τώρα θα κάνουμε μια μικρή δοκιμή για να δείτε πώς λειτουργεί αυτό. Τι θεωρείτε, τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό? Αν έχετε καμία ιδέα, ξέρουμε ότι τα τελευταία χρόνια υπήρχε μεγάλη αύξηση της τεχνητής νοημοσύνης και αφού έχουμε το μεταφραστή, μπορούμε να συνδέουμε το μεταφραστή με το ChatGPT και με αυτόν τον τρόπο έχουμε ένα ChatGPT στα τσακώνικα. Αφού μπορούμε να μιλήσουμε με την τεχνητή νοημοσύνη στα τσακώνικα. Ακόμα έχουμε και ένα μικρή δόκιμη και γι' αυτό και θα δείτε εδώ πέρα. Τέλεια. Για παράδειγμα, μια φορά, ευχαριστώ πολύ. Γεια. μπορώ να μάθω τα
τσακώνικα. Τώρα θα σκεφτεί λίγο, θα κάνει αίτηση στο ChatGPT και θα λάβει το μήνυμα πίσω και θα το μεταφράσει στα τσακώνικα. Έτσι είναι. Και όπως βλέπετε, έχουμε όλα στα τσακώνικα, στην τσακώνικα που έκανε ο μεταφραστής με τη βοήθεια του ChatGPT. Τι σημαίνει αυτό? Τώρα, αν θέλετε να κάνετε κουβέντα στα τσακώνικα, μπορείτε με τους φίλους, που είναι το καλύτερο, αλλά δεν έχετε κάποιος να μιλήσετε, μπορείτε να χρησιμοποιείτε το ChatGPT. Αυτό. Και αυτό το θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλο βήμα, είναι βήμα μπροστά, γιατί σημαίνει ότι έχουμε συνδεθεί το παλιό, η γλώσσα με το νεότερο, που είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Θέλει ακόμα βελτιώσεις, άρα θα τελειώσουμε. Εντάξει. Τώρα, τι θα ήθελα να σας ζητήσω? Πρώτα απ' όλα, να γράψετε τα τσακώνικα. Γιατί όπως είπα, αυτό το σύστημα τρώγει δεδομένα. Αν δεν έχουμε δεδομένα, αν δεν έχουμε κείμενα, δεν υπάρχει δυνατότητα να χρησιμοποιούμε την τεχνητή νοημοσύνη για τη συντήρηση της τσακωνικής γλώσσας. Αυτό, όπως ξέρετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό και γι' αυτό θα ήθελα να σας να μιλήσω για την ορθογραφία. Γι' αυτό το λόγο κάναμε την σελίδα για την ορθογραφία στην σελίδα μας. Ξέρουμε όλοι ότι ο Κωστάκης είναι η κυρία ορθογραφία που έχουμε και γι' αυτό προσπαθήσαμε στο λεξικό να ακολουθήσαμε την ορθογραφία του Κωστάκη. Άρα καταλαβαίνουμε ότι είναι δύσκολα τεχνικά. Γι' αυτό υπάρχει η εφαρμογή Keyman που μπορείτε να εγκαταστείτε από τη σελίδα μας. Δεν είναι τόσο καλή όσο το Gboard, για παράδειγμα, που είναι ότι έχετε στα κινητά, άρα λειτουργεί. Είναι δωρεάν και είναι εύκολο να εγκαταστείτε. Μετά, αν δεν έχετε τα μέσα για κάποιο λόγο, πάντα μπορείτε να χρησιμοποιείτε άλλες ορθογραφίες. Έχουμε μια πρόταση από τον φίλο μας, τον Μαξίμ. Όποιος είναι πιο άνετος με την ορθογραφία με τον φίλο μας, ο Πάνος, μπορεί να τη χρησιμοποιεί, είτε με την ορθογραφία του φίλου μας, ο Μαρτσέλ. Ό,τι θέλετε, αλλά είναι απαιτητικό να έχουμε κάποια συμφωνία ή να γράψουμε με μια ορθογραφία που μπορούμε να ακολουθούμε όλοι. Και με αυτό σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ Πρεσού για όλα. Είναι așa χαρά γεννίου, είναι σάμερε, μαζί μου. Σε ευχαριστώ Πρεσού σε πάλι. Θα προχωρήσουμε στις δράσεις του Αρχείου της Τσακωνιάς. Η τσακώνικη υφαντική είναι βασικός πυλώνας της τσακώνικης παράδοσης. Θα καλέσουμε την Αντιπρόεδρο του Αρχείου της Τσακωνιάς και υφάντρα και η μητέρα μου, την κυρία Άννα Λυσικάτου Κουτίβα, να μας παρουσιάσει τις δράσεις του τελευταίου έτους. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε να μας ακούσετε. Λοιπόν, το τμήμα τσακώνικης υφαντικής λειτουργεί από το 2017. Γίνονται μαθήματα σε παιδιά, σε ενήλικες στον Όρθιο Αργαλιό. Το 2022 δημιουργήθηκε το εκπαιδευτικό πρόγραμμα Αργαλιό να μάθεις τη δεϊφή μου να έχεις. Οι δασκάλες μας είναι η Βαγγελιό Γεωργίτση, η Άννα Λυσικάτου Κουτίβα, η Μεταξία Χαντέλη, η Σοφία Καμπίση και η Θωμάη Κορολόγου. Η δράση μας τον τελευταίο χρόνο. Πρώτον, Ευρωπαϊκές ημέρες πολιτιστικής κληρονομιάς. Το Αρχείο Τσακωνιάς φέτος, για δεύτερη χρονιά, συμμετείχε σε Ευρωπαϊκές ημέρες πολιτιστικής κληρονομιάς 2024, ανιχνεύοντας διαδρομές, δίκτυα, δεσμούς, την πολιτιστική κληρονομιά. Η φετινή συμμετοχή μας έλαβε χώρα στην Αθήνα, στο Μουσείο Ηρακλειδών. Φιλοξενηθήκαμε μαζί στο υπέργο χώρο του Μουσείου, δίπλα στην έκθεση της επιμελήτριας κυρίας Ήριδεας Τσαχίνη. Συναντήσεις στο Καμβά,
ο καμβάς των συναντήσεων. Η συμμετοχή μας διήρκησε 3 ημέρες, Σάββατο 28, Κυριακή 29 και Δευτέρα 30 Σεπτεμβρίου του 2024. Το Σάββατο και Κυριακή από τις 10 το πρωί μέχρι τις 3 το μεσημέρι οι υφάντρες παρουσίασαν την τσακώνικη υφαντική και έκαναν μαθήματα στους μικρούς όρθιους τσακώνικους αργαλιούς, στους επισκέπτες μικρούς και μεγάλους του μουσείου. Τη Δευτέρα παρουσιάστηκε το διαδραστικό βιωματικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα «Αργαλιό να μάθεις, την ευχή μου να έχεις» σε ένα τμήμα της πρώτης γυμνασίου του 12ου Γυμνασίου Πετραλώνων. Επίσης, στα πλαίσια των Ευρωπαϊκών ημερών πολιτιστικής κληρονομιάς, επισκεφτήκαμε το ιστορικό υφαντουργείο του ΣΕΝ και συζητήσαμε με τη Διευθύντρια και Υπεύθυνη Λειτουργίας, κυρία Σοφία Τσουρινάκη, καθώς στο υφαντουργείο πραγματοποιούνται και μαθήματα υφαντικής σε μικρά όρθια αργαλάκια. Λίγους μήνες αργότερα, την Κυριακή 18 Μαΐου, παρευρεθήκαμε σε μια ενδιαφέρουσα και συγκινητική εκδήλωση στο ιστορικό υφαντουργείο ΣΕΝ με θέμα η Μικρασιατική Ταπιτουργία και η Ελληνίδα Ταπιτουργός από τη Μικρά Ασία ως την Ελλάδα. Η κυρία Σοφία Τσουρινάκη, ερευνήτρια, τεχνολόγος και οι ομιλήτριές μας ταξίδεψαν πίσω στον χρόνο, παρουσιάζοντας τη διαδρομή της ταπιτουργίας από τη Μικρά Ασία ως την Ελλάδα. Στην ημερίδα συμμετείχαν η αφηγήτρια Νίκη Κάπαρη, η εικαστική Έρη Γιαγγριού και η Κυριακή Χριστακοπούλου. Στο τέλος απολαύσαμε και συγκινηθήκαμε με χορούς από τις αλυσμόνητες πατρίδες, τα Καπαδοκία και πιο συγκεκριμένα τη Συνασσό, από τη χορευτική ομάδα του Συλλόγου της Συνασσού. Δεύτερον, άειλη πολιτιστική κληρονομιά της UNESCO. Συγκεντρώσαμε πρωτόλιο υλικό, συλλέξαμε ιστορικά τεκμήρια για την προέλευση και την αρχή της υφαντικής στο Λεωνίδιο και συντάξαμε το δελτίο μας για την ένταξη τσακώνικης υφαντικής στο Εθνικό Ευρετήριο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Μέχρι το τέλος του έτους θα έχουν ανακοινωθεί αποτελέσματα. Τρίτον, Υπουργείο Ανάπτυξης, Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας, Τμήμα Εφαρμογής και Στήριξης Δράσεων. Έχουμε καταθέσει αίτηση στον κανονισμό Ευρωπαϊκής Ένωσης 2411/2023 σχετικά με την προστασία των γεωγραφικών ενδείξεων για τη χειροτεχνία, βιομηχανικά προϊόντα στα οποία συμπεριλαμβάνονται κοσμήματα, τα μάρμαρα, η φυσική λίθη, κεραμικά, προϊόντα από ξύλο, υφάνσιμα είδη, προσελάνες. Η Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας του Υπουργείου Ανάπτυξης και ο Οργανισμός Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας συνεργάζονται για την έκδοση της Εθνικής Νομοθεσίας για την εφαρμογή του κανονισμού και την ενημέρωση των επιχειρήσεων για την ένταξη ελληνικών προϊόντων με αδιασφυβήτηση φήμη και σύνδεση με τη γεωγραφική ένδειξη στις διατάξεις του ως άνω κανονισμού. Μέσω τους επόμενους μήνες θα ολοκληρώσουμε τη σύνταξη του φακέλου με το οποίο στις αρχές Δεκεμβρίου θα λάβουν μέρος στην αντίστοιχο διαγωνισμό του Υπουργείου Ανάπτυξης. Τέταρτο, Branding Heritage. Συνεργαστήκαμε με το πολιτιστικό φορέα Branding Heritage στο έργο «Υφάντες της Ελλάδος», ένα έργο πανελλήνιας εμβέλειας για την κληρονομιά και τη χειροτεχνία στη χώρα μας. Σε συνεργασία με την κυρία Κατερίνα Φρέντζου προχωρήσαμε στην καταγραφή, εκπαίδευση και διαφύλαξη της τσακώνικης υφαντικής με στόχο την κατάταξή της στο σπουδαίο αυτό έργο. Ας παρακολουθήσουμε το βίντεο όμως που παρουσιάστηκε στην εκδήλωση. Η κυρία Κατερίνα Φρέντζου έχει κάνει μια σπουδαία δουλειά, καταγράφει ψηφιακά όλη την υφαντική, την παράδοση της υφαντικής κατά την Ελλάδα. Ας δούμε το βιντεάκι που αφορά το Λεωνίδιο. Στο αρχοντικό Τσούχλου έχουμε συγκεντρώσει πάρα πολλά κειμήνια τα οποία γίνονται μάθημα. Μάθημα για τα χρώματα, για τα σχέδια, για τις διαστάσεις, για να παίρνουμε εμείς έμπνευση και να
σωθούν και ορισμένα κομμάτια από το 1870, το 1880. Το 1870 η πολυξένη Δούνια που είχε έρθει από το Ενδίνιο της Μικράς Ασίας κατασκεύασε 4 αργαλιούς και πήρε 20 κοπέλες και ξεκίνησε το πρώτο εργαστήριο του Λεωνιδίου. Κάτι πολύ σημαντικό που έμαθα από τη ζωή μου στη Γερμανία είναι ότι η χειροτεχνία χρειάζεται να έρθει στην καθημερινότητά μας και να βρει τη θέση που της αξίζει στην Ελλάδα. Να επαναφέρουμε παραδοσιακές τέχνες και να βιοποριζόμαστε από κάτι που είχαμε από το παρελθόν στο σήμερα. Το έργο του Branded Heritage με τη στήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού για την καταγραφή ανυπατριών σε όλη την Ελλάδα είναι σπουδαίο και μας φέρνει κοντά όλους. Συνεντεύξεις στο Travel Hood με τον δημοσιογράφο Δημήτρη Σταθόπουλο και τον Ανδρέα Λεκό, βοηθός παραγωγής στο ντοκιμαντέρ Horizon Peloponnese, που πραγματοποιείται από την Ανάντα Πίκτελ για λογαριασμό του γαλλικού κρατικού καναλιού TV5 Monde. Σκοπός του ντοκιματέρ είναι ανάδειξη του πολιτισμού και των ανθρώπων της Πελοποννήσου. Πρόκειται για ένα επεισόδιο περίπου 1 ώρα που θα προβληθεί το 2026. Για 8η χρονιά συνεχίζουμε τα μαθήματα σε παιδιά και ενήλικες εδώ στο Αρχοντικό Τσούκλου. Ας παρακολουθήσουμε ένα βίντεο με τις δράσεις μας.
ήρθε στο δεύτερο θερινό σχολείο μια κοπέλα με πολύ ενδιαφέρον για την υφαντική. Ξεκίνησε τα μαθήματα και αμέσως ενθουσιάστηκε. Θα καλέσω την κυρία Ευγενία Ευσταθίου να μας τα πει η ίδια. Γεια σας. Ονομάζομαι Ευγενία Ευσταθίου και είμαι εικαστικός. Οι σπουδές μου είναι πάνω στη φωτογραφία και ασχολούμαι κυρίως με αναλογικές φωτογραφικές εκτυπώσεις πάνω σε διάφορα υλικά και επιφάνειες. Με την υφαντική ήρθα σε επαφή πριν 2 χρόνια στο θερινό σχολείο. Είχα την τύχη να παρακολουθήσω 2 εβδομάδες τα μαθήματα που μου έκαναν οι δασκάλες μου και θα σας μιλήσω λίγο για την εμπειρία μου αυτή και τι μου έχει μείνει εμένα από αυτές τις 2 εβδομάδες που πέρασα εδώ στο αρχοντικό Τσούκλι. Αρχικά να πω ότι από την πρώτη μέρα οι δασκάλες με αγκάλιασαν πάρα πολύ θερμά. Μοιραστήκαμε αμέσως πολλές ιστορίες για τη γιαγιά μου, για τη μητέρα μου. Ανταλλάξαμε τηλέφωνα, Viber. Προσπάθησαν μέσα σε αυτές τις 10 μέρες του σχολείου να μου δώσουν όσα περισσότερα μπορούσα, ώστε να μπορώ να υφαίνω μόνη μου. Μου μοιράστηκαν μαζί μου σχέδια, μου άνοιξαν στην κυριολεξία το σπίτι τους, με έβαλαν μέσα και μου είπαν πού να προμηθευτώ αργαλιό, πού να προμηθευτώ νήματα και έτσι με την ολοκλήρωση του θερινού σχολείου και την επιστροφή μου στην Αθήνα ήμουν πλέον έτοιμη να φτιάξω το πρώτο μου υφαντό. Αυτή είναι μια φωτογραφία από το πρώτο υφαντό που έκανα, είναι το πιο μεγάλο που έχω κάνει μέχρι και τώρα, αρκετά μικρό σε σχέση με ό,τι έχετε συνηθίσει, είναι περίπου 80 εκατοστά σε ύψος. Παρ' όλα αυτά, αυτό μου πήρε εμένα 80 ώρες να το κατασκευάσω. Στην επιστροφή μου στην Αθήνα και μέσα από αυτές τις 80 ώρες κατάλαβα μόνη μου τι σημαίνει αργαλιός. Οι δασκάλες μου είχαν δώσει όλα τα απαραίτητα εργαλεία, αλλά αν δεν κάτσει κάποιος στην αργαλιό να φτιάξει μόνος του, δεν μαθαίνει τι σημαίνει υπομονή, τι σημαίνει αντοχή, τι σημαίνει ανοχή στο σωματικό πόνο που πάει μαζί με αυτή τη διαδικασία, αλλά τι σημαίνει και αυτή η χαρά και ικανοποίηση που βλέπει κάποιος όταν επιτέλους ολοκληρώνει ένα έργο που του έχει πάρει τόσο πολύ καιρό. Τώρα θα μιλήσω λίγο για τη γιαγιά μου και την οικογένειά μου και έτσι μια πιο προσωπική ιστορία όσον αφορά τις υφαντικές τέχνες. 1 χρόνο αφού ολοκλήρωσα αυτό το έργο, έχασα τη γιαγιά μου από τη ζωή. Η γιαγιά μου δεν είχε σχέση με την υφαντική τέχνη, όμως κεντούσε. Μετά τον χαμό της γιαγιάς μου, εγώ και η μητέρα μου πήγαμε στο σπίτι της και μέσα σε αυτή τη δικασία που έπρεπε να κάνουμε με τα πράγματά της που είχε αφήσει στο σπίτι, ανακαλύψαμε όλα τα κεντήματα τα οποία τοποθετήσαμε, αποθηκεύσαμε και άρχισα να σκέφτομαι έτσι το νήμα σαν μια κλωστή που κάπως ενώνει όλες τις γυναίκες και με έναν τρόπο ανάλογο με το πώς έχει επιβιώσει η υφαντική όλα αυτά τα χρόνια έχουν επιβιώσει και τόσες αρετές όπως είναι η υπομονή και η ανθεκτικότητα και η επιβίωση, αλλά είναι και μια σειρά από άλλα συναισθήματα που περνάνε μέσα από όλες αυτές τις γενιές. Είναι η στοργή, είναι η αγάπη, είναι το νιάξιμο και έτσι άρχισα να φαντάζομαι την υφαντική και το νήμα σαν κάτι πολύ πιο μεγάλο. Επομένως η υφαντική για μένα πλέον έχει πάρει μια διάσταση που έχει να κάνει με το ότι δένει τους ανθρώπους, φέρνει κοντά και ενώνει όχι μόνο το παρελθόν με το παρόν ή τις δασκάλες μου με μένα, ενώνει και την ιστορία και τη μνήμη με τη δημιουργικότητα. Και έτσι είμαι πάρα πολύ τυχερή και ευγνώμων που παρακολούθησα αυτά τα μαθήματα που, αν και ήταν μόνο 10 μέρες, εμένα κατάφεραν να με αλλάξουν όχι μόνο ως εικαστικό, αλλά και ως εγγονή, ως κόρη και ως άνθρωπο. Και θα είμαι πάντα πολύ ευγνώμων για ό,τι μου διδάξατε. Και έχω να πω ότι είμαστε πολύ τυχεροί που έχουμε το αρχείο Τσακωνιάς και τις δασκάλες που συνεχίζουν όλο αυτό το πολύ σημαντικό έργο. Και θα ήθελα να πω όσοι θέλετε να παρακολουθήσετε και εσείς τα μαθήματα, να ανακαλύψετε το δικό σας κουβάρι, τη δική σας ιστορία και τη σημασία της υφαντικής τέχνης. Ευχαριστώ πολύ.
Κατά τη διάρκεια αυτών των 2 εβδομάδων του θερινού σχολείου είχαμε τη χαρά να μας επισκεφτούν σύλλογοι και φορείς και ομάδες που θα ασχολήθηκαν με τα παιδιά, όπως η ομάδα της προφορικής ιστορίας. Πέρυσι την είχαμε γνωρίσει, αυτή την νεοσυσταθήσα ομάδα, η οποία είναι της Τσακονιάς, έτσι, Όπη Τσακονιάς. Αποτελείται από την Αγγελική Κατή, Μαρία Κατή, Θόμη Γούσγουλα και Ελένη Μάνου. Φέτος, μετά από 1 χρόνο με πολλή δουλειά και με την πολυεπίπεδη δράση του στο θερινό σχολείο, είναι εδώ μαζί μας. Ας τις υποδεχτούμε. Καλησπέρα και από εμένα, εκπροσωπώντας και τα άλλα 3 κορίτσια που μόλις αναφέρθηκαν. Σας καλωσορίζουμε και εμείς τα μέλη της ομάδας προφορικής ιστορίας της Τσακονιάς. Εκφράζουμε τις θερμές μας ευχαριστίες στο Αρχείο της Τσακονιάς για την πρόταση συμμετοχής για 4η συνεχόμενη φορά λοιπόν και χρονιά. Η προφορική ιστορία δίνει το παρόν με μαθήματα τόσο για ενήλικες όσο και για παιδιά. Αυτές οι 2 εβδομάδες ήταν για εμάς οι πιο δημιουργικές. Με θεματική μας στο γαμήλιο θεσμό πραγματευτήκαμε ήθη και έθιμα, τραγούδια και γεύσεις από τον Λεωνίδιο, τον Τυρό και τον Κοσμά. Η εξαιρετική Όπη Junior και φέτος συνέβαλε με τον πιο δυναμικό και διαδραστικό τρόπο στην αποτύπωση των εθιμοτυπικών του γάμου. Χαιρόμαστε ιδιαιτέρως που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας και θαυμάζουμε το ζήλο των παιδιών μας. Μας χαροποιεί επιπλέον το γεγονός ότι υπάρχουν και άλλα αυτάκια διαθέσιμα να ακούσουν. Φτάνοντας λοιπόν και στη σημερινή μέρα, εμείς, η Όπη Τσακονιάς και η Όπη Junior, σας έχουμε ετοιμάσει ένα ξεχωριστό αφιέρωμα. Η νύφη θυμάται. Και μαζί με την νύφη θυμόμαστε κι εμείς. Ανοίγουμε το ημερολόγιό της, βλέπουμε μέσα τις φωτογραφίες που είχε κρυμμένες από το γάμο της και έτσι λοιπόν κάνουμε ένα ταξίδι στο χρόνο. Παράλληλα, στον πρώτο όροφο, να αναφέρω εδώ σε αυτό το σημείο, στο αρχοντικό του Τσούκλου, έχει στηθεί μια πολύ ιδιαίτερη έκθεση, πάλι με θεματική το γάμο. Έχουμε συγκεντρώσει φωτογραφικό υλικό από διάφορες χρονικές περιόδους. Έχουμε κάνει ένα remake όσον αφορά το γάμο με παιδιά, είναι πολύ ιδιαίτερο, και έχουμε κάνει και μία οπτικοποίηση ενός κοσμήτικου πρικοσυμφώνου. Μπορείτε να το παρακολουθήσετε στη συνέχεια και να έρθετε σε επαφή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε να απολαύσετε το αφιέρωμα που έχουμε ετοιμάσει. Καλή αντάμωση στο 5ο θερινό σχολείο και καλό υπόλοιπο καλοκαιριού σε όλους σας. Ευχαριστούμε πολύ. Πέμπτη 3 Ιουλίου 1952. Από νωρίς το πρωί το σπιτικό μας βούησε σαν με λύση. Η μάνα έστρωσε με τα χέρια της το άσπρο κέντι για να σιγουρευτεί πως δεν είχε τσάκες. Οι δουλειές δεν είχαν τέλος. Είπε ότι αύριο θα βγούμε για τα καλέσματα. Και να σκεφτείς πως όλα ξεκίνησε την προηγούμενη Κυριακή που τα κανόνισαν οι αφεντάδες μας και τραγουδούσαν στον δρόμο για το σπίτι. Ας πάνε δουν τα μάτια μου, ώσπου το έμαθα όλο το Ελληνίδι. Πρωτού ξαπλώσω, έριξα μια ματιά στο φόρεμά μου. Ποτέ δεν είχα ξαναράψει κάτι όλο δικό μου. Καμιά φορά μου φαίνεται όλο και πιο άσπρο, αλλά κάτι σφίγγεται μέσα μου. Πώς είναι άραγε Μανώλης, δεν το ξέρω καλά. Κάνε Παναγιά μου να ριζώσει στο σπιτικό μας. Ο πατέρας λέει ότι είναι δουλευταράς και αξίζει για το τελευταίο γρόσο από την πρίκα που δώσαμε. Αλλά εγώ... Παρασκευή 4 Ιουλίου 1952. Ξυπνήσαμε πριν καλά ξημερώσει ο ήλιος. Στριφογυρνούσα στο κρεβάτι, αλλά πού ο ύπνος. Μόλις άκουσα ότι σηκώθηκε η μάνα μου, πετάχτηκα. Γρήγορα ετοιμαστήκαμε για τα καλέσματα. Η πρώτη πόρτα που χτύπησα ήταν της θείας μου της Άννας, που με έλυσε με ευχές. Να έρθετε, θεία, όλοι να έρθετε. Και στον παιδιών σου. Όταν κατάλαβα ότι έχουμε άλλα 15 σπίτια, άρχισα να υδρώνω. Γυρίσαμε σπίτι σκασμένο από τα πολλά κεράσματα και με τα πόδια πρισμένα. Σάββατο 5 Ιουλίου 1952. Αχ, πόσο ανυπομονούσα για αυτή τη μέρα, για τα ζυμώματα. Γάμος χωρίς φουσκωτή δεν γίνεται. Ήταν όλες εκεί για μένα, οι ξαδερφάρες μου, οι γειτόνισσες, η Μέλπο. Η καψερία έχει μεγαλύτερη χαρά από μένα. Όλο το σπίτι μου σχοβουλούσε ζυμάρι, βασιλικό και τριαντάφυλλο. Χορτάσαμε μυρωδιές και τραγούδι. Ακόμα να πιστέψω πως θα έχω το δικό μου σπιτικό. Οι άλλοι το μεσημέρι πήγαν για τις φαξίματα. Πήραν μαζί και τα μικρά μου τα ξαδέρφια να βάλουν το μαχαίρι στο λαιμό του ζώου.
Κυριακή 6 Ιουλίου 1952. Ξημέρωσε ο Θεός τη μέρα του γάμου μας. Το πρωί ήρθε ο Μανώλης με το σόι του και τα γαϊδούρια να πάρουν την πρίκα. Όλα περιποιημένα και καλοφτιαγμένα. Ρίξαμε και ένα τραγούδι. Το μεσημέρι, αφού φάγαμε στα σπίτια μας, ο γαμπρός πήγε να ετοιμαστεί και εγώ το ίδιο. Πέρασαν οι συγγενείς και με ασήμωναν με δάκρυα στα μάτια. Η καλή μου η Μέρπο μου έφτιαξε τα μαλλιά. Είχε φτάσει 7 και τα όργανα ακούστηκαν να πλησιάζουν. Φτάσαμε στην εκκλησία. Περίμενα γεμάτη άγχος, ώσπου να φανεί ο Μανώλης και ύστερα μπήκα μέσα. Μετά τα στεφανώματα, χορέψαμε στο προάβλιο. Ένας, το σόι του Μανώλη, με καλωσόρισαν στην οικογένεια. Δεν ξέρω αν ήταν όνειρο ή αλήθεια, μα το βράδυ έγινε στο μαξιλάρι μου γυναίκα. Μια επίσης συγκινητική δράση κάναμε με το Σύλλογο Ζεστή Φωλιά, Σύλλογο Γονέων Κηδεμόνων και Φίλων Ατόμων με Αναπηρία. Ιδρύθηκε το 1998 με πρωτοβουλία γονέων ΑΜΕΑ αλλά και συμπολιτών μας. Με τη συνδρομή του Τέος Δήμου Λεωνιδίου και φορέων του Υπουργείου, λειτουργήσε στο παρελθόν ειδικό δημοτικό σχολείο και στη συνέχεια ιδρύθηκε ειδική σχολική μονάδα για παιδιά ΑΜΕΑ. Παράλληλα, ο Σύλλογος ανέπτυξε δυναμική και λειτουργήσε πρόγραμμα λογοθεραπείας, εργοθεραπείας και ψυχολογικής στήριξης των ΑΜΕΑ και των οικογενειών τους. Σήμερα γίνεται προσπάθεια από μέρους των μελών του Συλλόγου για εξωστρέφεια, δίνοντας χώρο και στους ενήλικες ΑΜΕΑ, ευελπιστώντας την έμπρακτη στήριξη των φορέων του τόπου μας, των συλλόγων και των συμπολιτών μας. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ. Και επίσης θα θέλαμε να καλέσουμε από τη Μοτοπαρέα Λεωνιδίου τον Ηλία ή τον Μανώλη, ποιος είναι εδώ, οι οποίοι επίσης έδωσαν ένα ηχηρό μήνυμα με μια συγκινητική δράση που έκανα με τον γκράφιτι που σας προανέφερα. Δεν ξέρω αν είναι κάποιο από τα παιδιά. Έλα, εσύ καλέ. Ευχαριστούμε πολύ το αρχείο. Είναι η τρίτη συνεχόμενη φορά που παίρνουμε δράσεις του αρχείου. Στέλνουμε και εμείς με το δικό μας τρόπο το μήνυμα αυτό. Ελπίζουμε να πάρουμε και σε μέρος και σε άλλες δράσεις του αρχείου. Ευχαριστούμε. Και από το ένα αυτό σημαντικό μήνυμα πάμε σε ένα άλλο σπουδαίο μήνυμα, το μήνυμα της ζωής. Το μήνυμα της ζωής θα μας τραγουδήσουν νοηματίζοντας τα παιδιά μας. Θα καλέσω τα παιδάκια να έρθουν στη σκηνή. Μέχρι να ανέβουν τα παιδάκια στη σκηνή, θα ήθελα να ευχαριστήσουμε θερμά όλους όσοι για 4η χρονιά ήταν και είναι δίπλα μας. Επιστήμονες, ερευνητές, μαθήτριες, τους συνεργάτες μας, πλέον τους συλλόγους, τις εθελοντικές ομάδες, που με μεγάλη χαρά ανταποκρίθηκαν θετικά στο κάλεσμά μας, πρόσφεραν τις γνώσεις και το χρόνο τους, έπαιξαν μαζί μας και ομόρφωναν το σχολείο μας. Ολοκληρώνοντας, να ευχαριστήσουμε και το Δήμο Νότιας Κινουρίας για την οικονομική υποστήριξη για το 4ο θερινό σχολείο. Η απόψινή μας γιορτή θα ολοκληρωθεί με ένα τραγούδι στην ελληνική νοηματική γλώσσα, το μήνυμα της ζωής. Στο τέλος, παρακαλούμε τους μαθητές να περάσουν στον επάνω όροφο για να πάρουν τις βεβαιώσεις συμμετοχής τους. Και τους εκπροσώπους του Συλλόγου να έρθουν στην αίθουσα διδασκαλίας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε του χρόνου.
Μέσα στα μάτια σας τον ήλιο αντικρίζω και ένα απέραντο γαλάζιο ουρανό με ένα χαμόγελο σας χάνετε το γκρίζο κι ό,τι αδύνατο γίνεται δυνατό μέσα στα δικά σας χέρια όλα του ουρανού τα αστέρια κι οι ευχές όλου του κόσμου είναι εκεί. Μέσα στα δικά σας χέρια φτερουγίζουν περιστέρια και ένα μήνυμα θα στείλουνε στη γη. Να αγαπάμε, να γελάμε, στον αέρα να πετάμε και ποτέ να μην πονάμε στη ζωή. Με την καρδιά και την ψυχή σας ταξιδεύει όλη η αλήθεια πως τα πέραντα της γης. Ό,τι πονάει η αγάπη το γιατρεύει. Είστε το φως, είστε το νόημα της ζωής. Μέσα στα δικά σας χέρια όλα του ουρανού τα αστέρια κι οι ευχές όλου του κόσμου είναι εκεί. Μέσα στα δικά σας χέρια φτερουγίζουν περιστέρια και ένα μήνυμα θα στείλουνε στη γη. Να αγαπάμε, να γελάμε, στον αέρα να πετάμε και ποτέ να μην πονάμε στη ζωή. Η αγκαλιά σας μια γέφυρα ουράνια απ' το παρόν σε παραμύθι παιδικό με καραβάκια